Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο πώς θα με άφηνε η μαμά μου να βγω από Stardor, ξέρετε τώρα. Έχουμε μαζί μας τον Captain Mario. Γεια σας. Η Εύα δεν έχει έρθει. Ναι. Στο μέρος. Τέλεια. Τώρα θα δούμε τη δικιά μου. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, τι πήρα. Συνδέθηκα τόσο γρήγορα για 30 μέρες. Συνεχόμενες. Λοιπόν, τώρα πάμε από το σαλόνι ομορφιάς πρώτα. Λοιπόν, τώρα θα δούμε από το σαλόνι ομορφιάς πώς θα βαφόμουν. Βασικά δεν θα βαφόμουν, λίγο θα βαφόμουν, τέλος πάντων. Στο start. Όπα. Πρώτον στήθος δεν θα είχα. Και ούτε κοιλιακούς. Τόσες πολλές φλεβαρίδες δεν θα είχα. Ούτε τέλειο. Θα είχα βάλει λίγο μάσκαρα. Η Ανούλα. Λοιπόν, και θα... Όχι. Τίποτα μου. Μόνο λίγο μάσκαρα. Καλά πως έφυγες. Τι είναι αυτό που βάλες στον νύχι σου. Και βέβαια κουκκίδες δεν θα είχα. Χείλη δεν θα έβαζα αυτά και βέβαια. Δεν θα έβαζα αυτά. Έβαζα αυτά. Και μαλλιά. Έφτιαχνα αυτά. Και βέβαια. Λοιπόν, αυτό ήταν έτσι πώς θα πήγαινε εγώ. Βασικά το χείλη δεν είναι ωραία. Τα αυτά. Τέτοια. Αυτά. Λοιπόν, έτσι. Και τώρα πάμε στη σουίτα πώς θα ήμουνα. Και βέβαια, όλα. Sorry που δεν πάω της αποθήκευση, όμως δεν θέλω να το ξαναβάζω όλα. Λοιπόν, όλα αυτά δεν θα τα είχα εγώ. Άντε βγάλε. Τόσα πολλά τατού δεν θα είχα. Ούτε το μπελίδι δεν θα είχα. Άντε βγες. Βγες το. Έχω βάλει 100.000, όμως δεν πειράζει. Λοιπόν, θα ήμουν κάπως έτσι. Θα δω. Θα είχα βάλει μια τέτοια μπλούζα. Λοιπόν, είχα βάλει μια τέτοια μπλούζα, νομίζω. Και Αλλά πήγαινε πάλι λίγο. Αλλά και αυτή είναι ωραία μπλούζα. Εντάξει. Θα είχα βάλει τέτοια μπλούζα παρόλο που είναι και έτσι.
Και παντελόνια, αυτά τα σκισμένα. Όχι και βέβαια. Βάλε και τη στέκα, τα γυαλιά βγάλε τα. Ναι. Τα παντελόνια. Αυτά θα έβαζα. Αυτά θα έβαζα. Χαρά είναι και έτσι όμως τέλος πάντων. Και βέβαια δεν έχω γυαλιά. Αυτά. Έτσι θα ήμουνα. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά.